Γεια σας, ο Πολυκράτης είμαι από το φόρουμ e-κάπνισμα.gr κατά κόσμον τόλης. Θα σας δείξω αυτά τα ατμοποιητάκια με τα οποία είμαι ερωτευμένος τον τελευταίο καιρό, CE3 ή C3. Το κουτάκι έχει 5 μέσα. Μαζί με τον ατμοποιητή έχουμε και μια σύριγγα με 2 βελονίτσες που δεν είναι μητερές για να μην πληγωνόμαστε και ένα επιστομιάκι. Το επιστομιάκι είναι πλαστικό, μαλακό και μου θυμίζει εμένα σαμπρέλα αυτοκινήτου, το πετάω. Το ατμοποιητάκι μας είναι σφραγισμένο και είναι αυτό εδώ μικρό αλλά θαυματουργό. Έχει μία μικρή τάπα για να μπορέσεις να πνίσεις κατευθείαν, αλλά επειδή έχει επιστόμιο 510 πετάμε και την τάπα εφόσον τη βγάλαμε και είμαστε έτοιμοι να το γεμίσουμε. Παίρνουμε μπουκαλάκι, σιριγκούλα. Επειδή το μπουκαλάκι αυτό είναι των 20 ml και έχει μητερή μητούλα, μπαίνει κατευθείαν στη σύριγγα χωρίς βελόνα και τραβάμε, πιέζουμε και γεμίζει μέχρι το 1,5 ml. Πρώτη φορά θα γεμίσω με 1,5 ml, μετά επειδή μένει λίγο υγρό στους ατμοποιητές στα σταντεράκια του μέσα, παίρνει 1,3 ml μετρημένο με τη σύριγγα, ακριβώς 1,3 μέχρι το ύψος των φυτιλακίων παίρνει και ο C4. Αυτό έχει μια τάπα σιλικονένια επάνω με μια μικρή τρυπούλα, δεν νομίζω να φαίνεται στο βίντεο, θα τη δούμε στις φωτογραφίες. Βάζουμε με τη σύριγγα στη τρυπούλα της τάπας, σπρώχνουμε ολίγων την πρώτη φορά, κάνει και ζέστη και υδρώνει τα χέρια, ωραία. Μπήκε μέσα και γεμίζουμε με το πόλο με το σπήρωμα προς τα πάνω για να φεύγει ο αέρας και να μπαίνει το υγρό. Γεμίσαμε και βάζουμε ένα επιστομιάκι. Αυτό είναι του Ατμομηχανή.gr. Μην το θεωρήσετε ιεροσυλία, ο Μιχάλης θα χαμογελάσει άμα το δει. Ορίστε το ατμοποιητάκι μας έτοιμο. Μέχρι να ποτίσει λιγάκι το φυτίλι, να πω ότι το πολύ καλό που έχει αυτός ο ατμοποιητής είναι ότι επειδή η τάπα της σιλικόνης κλείνει αεροστεγός, δεν έχουμε καμία διαρροή από τον πόλο. Επίσης κάθε φορά που ρουφάμε και δεν μας πέφτει το ατμοποιητάκι, έρχεται υγρό μέσα στα φυτίλια. Βλέπουμε και μια μπουρμπουληθρίτσα να ανεβαίνει πάνω. Όλα αυτά δεν τα βλέπουμε και πολύ στο βίντεο, είναι κακής ποιότητας, αλλά δεν πειράζει, τα εξηγώ. Το φοράμε καταρχάς σε μια μπαταριούλα 510. Ακόμα δεν έχει στρώσει πολύ καλά, θα έχει λίγο πότισμα ακόμα το φυτίλι του. Θα βάλουμε και μια τσούφια. Θα σας συνεχίσω με έναν έτοιμο στρωμένο ατμοποιητή. Η εμφάνισή του πάνω σε μια λιγκομπαταρία είναι λίγο κατσαβιδέ. Υπάρχει ένας κόνος τον οποίο μπορούμε να φορέσουμε και να κρύψει όχι όλον αλλά τον περισσότερο και να φανεί αρκετά νόστιμος. Αν βρω και ένα τερνοδόρο θα κάνω τον κόνο πιο μεγάλο για να φτάνει μέχρι το ύψος του τριπτυπακίου. Με τον κόνο γίνεται και λίγο πιο σφιχτή η τζούρα. Ξαναγυρνάω σε αυτό που άνοιξα μόλις και γέμισα.
είναι κομψό, το βάζουμε και στο τσεπάκι και φεύγουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει διαρροή, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει μπουρμπουλήθρα. Η ατμοποίηση γίνεται στο κάτω μέρος, υπάρχει ένα κεραμικό το οποίο δίνει και πάρα πολύ ωραία γεύση, υπάρχει μια καμπανούλα η οποία υποθέτω ότι βοηθάει στο να έρχεται τόσο πολύ ντουμάνι, στο να γίνεται ωραία ατμοποίηση, και ένα σωληνάκι που φτάνει στο τριπτυπάκι και από εκεί στο στόμα μας. Όλη η διαδρομή αυτή ψυχραίνει τον ατμό και του αποβάλλει την καψίλα της καύσης, με αποτέλεσμα η απόδοση της γεύσης να είναι η καλύτερη που έχω δοκιμάσει εγώ σε ατμοποιητές του εμπορίου. Επισκευάσιμους δεν έχω δοκιμάσει, όπως και μόντες και τα λοιπά δεν είναι του γούστου μου. Χτυπάει ο αέρας στην πόρτα. Για να δούμε αν έστρωσε καθόλου. Κάτι γίνεται. Συνήθως εγώ, αυτή η πόρτα θα μου σπάσει τα νεύρα, συνήθως εγώ παίρνω τέτοιες ζούρες και όχι τις πολύ μεγάλες μακρόσυρτες που βλέπω που κάνουν φίλοι κόντρες, ατμοκόντρες και σχεδιάζω πάρα πολύ, αλλά ας πάρω και μία μακρόσυρτη για τους φαν του είδους. Αυτά, ξαναέρχομαι στον ατμοποιητή που είναι πάνω στην μπαταρία. Και αυτός είναι ο C3 Giantomizer, είναι ακριβώς ο ίδιος, με τη διαφορά ότι έχει τη διάμετρο της έγκο μπαταρίας και παίρνει 2,5 ml, είναι το μεγάλο του αδερφάκι. Ο David, και ο Γολιά.